Είναι αλήθεια ότι τα πνευματικά αρχήν έχουν, όχι όμως και τέλος. Έχει τέλος ο Θεός. Μα πόσον όμορφα, μα πόσον ωραία, μα με πόση πνευματική γλυκύτητα σου χαρίζει ο Θεός όταν τον πλησιάζεις. Και όσον περισσότερο τον πλησιάζεις, τόσο και περισσότερο και μεγαλύτερα γλυκύτητα σου χαρίζει. Και πώς τον πλησιάζεις, μας το είπε η αδελφή Εμελία. Με την Ευκούλα, είναι μικρή, αλλά πολύ μεγάλη δύναμη. Το ελέησόν με όλα τα έχει. Ό,τι ανάγκη έχεις σου το δίνει. Τα πάντα μέσα σου καθαρίζονται, λευκαίνονται. Είναι γραμμένο ότι μακάρι η καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται κατά την καθαρότητά σου. Και η όρασή του και η ωραιότης του και η γλυκύτης του. Είναι αναρρύθμιτα τα αγαθά που μας χάρισε ο καλός μας Θεός. Ένα από τα πολλά καλά είναι και η Ευκούλα. Όποτε θέλεις μπορείς να την πεις. Πρωί είναι, μπορείς να την πεις. Μεσημέρι είναι, μπορείς. Βράδυ είναι, μπορείς. Νύχτα είναι, μπορείς να λες την Ευκούλα. Εάν θέλεις, εάν πιάνεις τον εαυτό σου. Και στο τέλος θα σου γίνει και μια καλή συνήθεια και θα την λες και όταν βαδίζεις και όταν τρως στην τράπεζα και όταν εργοχειρείς και όταν διαβάζεις και όταν ακόμη κοιμάσαι. Μόνο τώρα θέλει να δει κάποια βία. Το ότι βλέπεις τον ύπνο της η αδερφή ότι πετάει στον αέρα και σε θάλασσα χωρίς να βουλιάζει δεν είναι υπερβολή. Επέχει και θέση πραγματικότητος. Είδαμε πολλούς Αγίους να βαδίζουν πάνω στη θάλασσα. Και ο πρώτος Απόστολος Πέτρος βάδισε πάνω στη θάλασσα. Αλλά όταν είδε τον άνεμο να τον φοβήθηκε, ο φόβος τον έκαμε να βουλιάζει. Και φώναξε, Κύριε σώσε με. Η Οσία Μαρία Αιγυπτία εσταύρωσε εκ των Ιορδάνιων ποταμών πρώτα και έπειτα ευάδισε πάνω αυτού και πήγε και κοινώνησε από τον αβάζωσιμα. Εμείς υπαγόμεθα στο μοναστήρι Μεγίστη Λάβρα. Από τη Λάβρα Ανατολή, όχι δυτικά μάλλον, κατά το μέρος των Καυσοκαλυβίων, έως 50 πόσα μέτρα είναι ένα μέρος πολύ δέντρα μεγάλα έχει. Και όταν περπατάς αισθάνεσαι μια γλυκύτητα, μια χαρά, σαν μια ευωδία. Το μέρος αυτό το λένε Κυρσαΐου. Λέμε, άδεται ότι εκεί έχει ταφεί, έχει πεθάνει ο Άγιος Μάξιμος ο Καυσοκαλυβίτης. Η βιογραφία του Αγίου Μαξίμου, αυτός που έγραψε τον βίο του Αγίου, λέει ότι πετούσε στον αέρα. Ένας κοσμικός, λαϊκός, λέει θα πάνε, αυτά είναι τα λόγια των καλογύρων και θα πάει και εγώ να τον δω. Πήγε στην καλύβη του, αλλά ο Άγιος δεν βρισκόταν στην καλύβη του και ακούει ένα φτερούγισμα. Κυρίζει, κοιτάει τον Άγιο απάνω στο αέρα και πήγε μπροστά στην καλύβη του. Και ο Άγιος λέει, να μην το πεις αυτό, πουθενά, εφόσον ζω. Εκεί πήγε και μίλησαν και ο Άγιος Γρηγόρος ο Συναήτης για την Ευκούλα. Ναι. Καθώς ήμουν ένας Παΐσιος, η βιογραφία του λέει ότι πήγε κάποιος Άγιος μαζί και μιλήσαν με τον Άγιο Παΐσιο. Αφού μιλήσανε για τα, έφυγε. Ήρθε ο μαθητής του Αγίου Παΐσιου και λένε οι άλλοι, λέει, μόλις έφυγε ένας Άγιος, λέει. Μόλις έφυγε, τρέξε και να τον προλάβεις, λέει. Τρέξε να τον προλάβεις. Λέει ο Μέγας Παΐσιος, δεν τον προλαμβάνεις, λέει. Έχει φύγει στον αέρα, λέει, 14 μέρες μακριά. Αυτά όταν υπερχειλήσει η χάρις και αυτά γίνονται. Όταν η χάρις πληθυνθεί, τότε γίνονται όλα εκείνα τα θαυμάσια.
Και ο Αββάς Πατερμούθιος το ίδιο. Και όταν τον ρώτησε ο μαθητής του πώς αισθάνεται όταν επέρασε τον ποταμό, είπε «Μέχρι τα γόνατα αισθανόμουν το ίδιο του ποταμού». Να διαβάζουμε τα ευθεία των Αγίων Πατέρων που από αγάπη προς εμάς μας παρέδωσαν αυτόν τον δρόμο της σωτηρίας και του αγιασμού ακόμη. Οι Άγιοι Πατέρες δεν γεννήθησαν Άγιοι, αλλά όπως όλοι μας οι άνθρωποι, αλλά πάντοτε ευβίαζαν τον εαυτόν τους και στο τέλος αγίασαν. Με πείρα από τον εαυτόν τους είδαν ότι όταν ο άνθρωπος απομακρύνεται νοερός από τον Θεό γίνεται τέκνον. Μας είπαν ότι νους αφιστάμενος της μνήμης του Θεού ή κτηνώδης γίνεται ή δαιμονιώδης. Αλλά το πράγμα δεν είναι μέχρι εδώ, δηλαδή να βρούμε την χάρη. Δεν ξέρω πότε είδε ένα όνειρο. Τώρα θα μου πείτε, γέροντα, όνειρα πιστεύετε? Όχι. Εγώ θα το δίνω στην κρίση σας. Είδα ένα όνειρο ότι πήγα στο χωριό μου, εκεί που γεννήθηκα. Και δεν πήγα στο πατρικό μας σπίτι, αλλά πήγα στην εκκλησία. Προχώρησα, μπήκα στην εκκλησία, προχώρησα και μπήκα στο ιερό. Εκεί είδα την κολυμβήτρα, εκεί που με βάπτισε, εκεί που πήρε τη χάρη. Γονάτισα, την αγκάλιασα, την φίλησα με πολλά δάκρυα. Αλλά το πράγμα δεν είναι μέχρι εδώ, δηλαδή να βρούμε την χάρη, αλλά προχωρεί και πιο πέρα. Και είναι και ο κόπος και σοφία πώς να την διατηρήσουμε, και αν είμεθα και αγωνιστές, και να την αυξήσουμε, διότι έχει και αυτή τα απαιτήσεις της, την φρουρά της, έχει και την αύξησή της, έχει και την αλάτωσή της. Και όλα αυτά εξαρτώνται από εμάς τους ιδίους. Εμείς οι μοναχοί πράξη δεν έχουμε, αλλά λογισμόν. Εν τη διανία βελτιούμεθα και εν τη διανία αγριούμεθα. Και δι' αυτό απαιτεί, όπως οι Άγιοι έκαναν να κάνουμε και εμείς, οι Άγιοι Πατέρες πάντοτε προσήφκοντο, και όταν το Άγιο Πνεύμα επισκέπτεται αυτούς, τους έβρισκε πάντα εν εγρηγόρηση, εν προσοχή και εν προσευχή. Και όπως η μέλισσα πετάει από άνθος σε άνθος και απορροφά το μέλι, και όταν βρίσκει χαίρεται, και όταν δεν βρίσκει λυπείται και φεύγει, έτσι είναι και στην χάρη. Και ξέρει ο Θεός πώς θα τα μείνει εκείνους που τον αγαπούν, καλώντας τον αυτόν με την ευχή. Από την ευχή ξεκίνησαν και έφτασαν σε μέτρα τελειώδησος κατά το ανθρώπινο. Η ευχή θα σου φέρει στην αρχή χαρά και μετά τη χαρά θα σου φέρει αγάπη και αγάπη, δάκρυα και πολλά άλλα. Το γεροντικό γράφει. Έλεγον ότι περί του Αγίου Ιωάννου του Κολομού, ότι ουκ ήφιε τον λογισμόν αυτού ρεύδεστε. Βλέπετε πως ευβίαζαν οι πατέρες. Επειδή λέει και το άλλο, ότι ο Άγιος ποτέ δεν άφηνε τον λογισμό του σε μάτια πράγματα, όπως τα ακούσαμε εκεί στη Θεσσαλονίκη. Κατά την εποχή εκείνη πήγε κάποιος με μια καμήλα και έπαιρνε τα εργόχερα των πατέρων και τα πουλούσε στην Αλεξάνδρεια και τους αγόραζε τι ήθελαν οι πατέρες. Όσο πουλούσε οι πατέρες καθόμησαν στο μοναστήρι τους. Και πήγε ένας καμηλίτης, έκρουσε την πόρτα του Αγίου Ιωάννου του Κολομού. Βγήκε ο Άγιος, τι θέλεις, γέροντα τη σειρά, το εργόχερό σου. Καλά, θα το δώσω. Ο νους του όμως ήταν σε θεωρία. Σε θεωρία. Μπαίνοντα μέσα, δεν άφησε την προσοχή. Πάνω. Περίμενε ο καμηλίτης τίποτα. Και πάει πάλι την πόρτα. Βγαίνει πάλι ο Άγιος. Τι θέλεις, τη σειρά σου, γέροντα, δεν μπορεί. Πήγε πάλι σε θεωρία ο Άγιος.
όσο εφίασαν οι Άγιοι Πατέρες τον εαυτό τους. Και πάει τρίτη φορά. Πάντως και λέει σειρά κάμιλος για να θυμηθεί τον Καμιλίτη να πάει τον να το δώσει. Και όταν στον δρόμο του έδωσε το εργόκερο και βάδιζε μαζί με τον Καμιλίτη, ο Καμιλίτης, πώς να το πούμε, δεν γνωρίζουμε, έλεγε λόγια και ερέθιζε τον Άγιο και ο Άγιος όσο πήγαινε τον έλεγε να θυμώσει ο Άγιος και παρατάει το εργόκερο και γυρίζει στο σπίτι του για να μην θυμώσει, για να μην πέσει στο πάθος του θυμού. Όλο το εργόκερο το έδωσε να μην πέσει. Είναι δυνατόν ο Θεός να μην ανταμείψει αυτόν τον Άγιο με χαρίσματα, να εργαστεί τόσο καιρό, μήνες, και για να, μην, και να το χάσει όλο το εργόκερο αυτό ή να μην θυμώσει. Εμείς θυμώσεις μια αδερφή με την άλλη αδερφή. Εισερθών ο μικρός Ζαχαρίας στη στεγγέλα του γέροντός του, κατά την τρίτη ώρα έβρε αυτόν προσευχόμενον και κλείσας την θύρα εν σιωπή εξήλθε. Εισερθών πάλι κατά την έκτη και ανάτη έβρεν αυτόν κομπτωμίες προσευχόμενον. Εισερθών κατά την ενδεκάτη ώρα έβρεν αυτόν ησυχάζοντας και πεσόλης της σκότας αυτού είπε δεν σ' αφήνω αν δεν μου φανερώσει τι είδες. Ηρπάγε, είδω μεστήρια και μην απελήφθη. Ψυχές υγιασμένες, να ο καρπός της αδιαλείπτου προσευχής. Πρέπει να ομολογήσουμε, να είπουμε την αλήθεια, κι ας είναι και αυτή πικρά, ότι δεν αγαπούμε τον Θόν στην πραγματικότητα. Οι ανθρώπων, έως πότε βαρικάρδι, είναι τι αγαπάτε ματαιότητα και ζητείτε ψεύδος, αυτό πληρούνται και σε εμάς. Όντως την αληθή ευδαιμονία μας εχάσα, ομοιάζουμε μια στάθη ζεστή, που όταν καούν πολλά ξύλα και στο τέλος σβήσει η φωτιά, δεν μένει τίποτε άλλο παρά στάθη πολύ με μια μικρή σπίτα παραπομμένη στο βάθος της στάθης. Έδρισε ή μάλλον δεν ακούετο διό εξήλθες, το ευλόγησον και τον ανευλογημένο ή μετα μοναχή του 8ου αιώνα, δηλαδή μοναχή της τελείας παρατιμής. Δεν απομένει τίποτε άλλο παρά να είπομεν. Δυστυχώς δεν γνωρίζουμε τας ψυχάς μας. Ουδέης τι εκλήθημεν τέκνα φωτός, τέκνα αιωνιότητος, τέκνα Θεού. Όσοι δε έλαβον αυτόν, έδωκεν αυτής εκκλησία τέκνα Θεού γενέστε. Ας μόνο να πούμε χάριτος. Και πήγε και έκαψα μέσα γρήγορα, γιατί άμα πήγε χάριστα μην καμία πάνει κούτσουρο. Και τα έγραψα και όταν έχω καμιά παραγγείλη, έτσι διαβάζω αυτά τα γράμματα και ξεκουράζομαι. Αυτά τα γράμματα τώρα προθυμοποιούμε να σας διαβάσω και εσάς να πούμε. Και ο καθένας κατά το μέτρο του λέει, κατά το μέτρο του αισθάνεσαι. Ω αγάπη θεϊκή, που της ειρήνης σου και της αγάπης σου ούτε έχεις όριο. Ω αγάπη, θεϊκή αγάπη, που από αγάπη προς τον άνθρωπο εδημιούργησας τον αόρατον και αυτόν τον ουρανόν κόσμο, που να φανερώνουν, όλα δείχνουν ότι όλα κελαϊδούν, όλα δοξολογούν, όλα υμνούν μέρα νύχτα παντού και πάντοτε την αόρατον μαγλικητάτην και χαροποιών παρουσίαν σου, το άπειρον της σοφίας σου, το άπειρον της αγάπης σου, το άπειρον της εσπλαχνίας σου, με την σιγήντων, με την σιωπήντων,
με την ομορφιά των, με το άρωμά των, με την πιστική των δοξολογίων των, ο γλυκητάτη, εμποδεστάτη, μυστική σιωπηλή δοξολογία του Θεού υπό των κτισμάτων αυτού. Ω Θεέ μου, άνοιξω τα μάτια της ψυχής μου, να δω κι εγώ αυτό το μεγαλείο της φύσεώς σου, άνοιξον τα ούτα της ψυχής μου, να ακούσω κι εγώ αυτήν την ψαλμοδία, αυτήν την μελωδία σου. Ω αγάπη, θεϊκή αγάπη, που από αγάπη προς τον άνθρωπο όλα τα μυστηριά σου μας τα χάρισες δωρεάν, δωρεάν την χάριν στο βάπτισμα, δωρεάν το χρήσμα, δωρεάν το Άγιο σου σώμα και αίμα, δωρεάν και αυτόν τον παράδεισόν σου. Ω θεϊκή αγάπη, που από αγάπη προς τον άνθρωπο άφησες τον ουρανόν, ήρθες και φόρησας των ακάνθινων στέφανων και κρεμάστηκες πάνω στον σταυρό. Ω αγάπη, θεϊκή αγάπη, που από αγάπη περιμένεις πότε να έρθουμε κοντά σου, που αντί να έρθουμε εμείς, ήρθες εσύ κοντά μας, ήρθες μέσα μας και διαφόρος εμφανίζεσαι στον καθένα μας και οράσε και ψιλαπίζεσαι και θύεσαι και τρώγεσαι και πίνεσαι. Ω αγάπη, θεϊκή αγάπη, άφες με να σε πλησιάσω και να σε δεχτώ λίγο από αυτήν σου την αγάπη που όλο και καίει μέσα μου και δεν μπορώ να ησυχάσω και να σβήσω λίγο την δίψα μου. Ω, και γένετο εν την καρδία μου η μνήμη του σου πυρφρογίζον και εις δίνον εν της οστέης μου. Ω δίψα, δίψα, γλυκιά μου δίψα, πότε θα ξεδιψάσω, όσο και αν πίνω, όσο και αν περισσότερο σε διψώ και δεν μπορώ να σε χορτάσω και να ξεδιψάσω, αλλά όλο και περισσότερο καίομαι από δίψα. Ω αγάπη, θεϊκή αγάπη, όσο κι αν προσπαθώ να σε γευτώ και να σε χορτάσω, όλο και περισσότερο βλέπω ότι σε πεινώ και όσο σε πλησιάζω, τόσο και περισσότερο βλέπω ότι μακράν σου βρίσκομαι. Οι τρώγοντες με την πεινάσωση, οι πίνοντες με τη διψούσωση. Ω αγάπη, θεϊκή αγάπη, που από αγάπη προς εμάς τους ανθρώπους εφώναξες και διαρκώς φωνάζεις, εγώ είμαι το φως του κόσμου, εγώ φως στον κόσμο ενεδίδητα. Ω φως, φως προαιώνιον, φως γλυκύτατό μου φως, γλυκύτατό μου φως, φώτισον και μένα το σκότος μου, διάλυσον φως μου, την πόρωση μου, την σκοτωδίνη μου. Ω φως, πότε θα σε ξαναδώ και πάλι, ένα φως, φως της ψυχής μου, δεν έχω άλλη υπομονή, δεν έχω. Ω ψυχή μου, έως πότε θα έχεις τα μάτια σου κλειστά, που εγώ σου τα έκλεισα με αυτήν μου την παραποή. Ω ψυχή μου, πόσο σε αδίκησα όταν το ενθυμούμε. Ο πάντοτε τον θυμούμε, ως σαν άλλος Πέτρος κλαίω πικρός, με πικρότατα δάκρυα κλαίω. Αλλά έλα και εσύ προς το φως, ας είσαι και τυφλή, και αυτός το φως θα σου το ανοίξει και θα τον δεις και πάλι, και άλλος Θωμάς θα βοήσεις, ο Κυριός μου και ο Θεός μου. Το αιώνια αλήθεια παραχρονών ελάχιστα σου χρήσατε.
Θέλεις να καταλάβεις αν προσευχήθηκες μετά το τέλος της προσευχής, γύρισες τον εαυτό σου. Θα δεις, πήρες καμιά μεταβολή από ότι ήσουν προτού να προσευχηθείς. Θα το δεις μέσα σου, αυτό θα σου φανερώσει αν προσευχήθηκες. Αν δεις μέσα ότι πήρες καμιά αλλίωση, τότε όντως προσευχήθηκες. Και τώρα αν δεν πήρες αλλίωση, τότε θα είσαι και εσύ ένας παπαλάβος. Το τέλος δηλαδή της προσευχής καταλαβαίνει ο άνθρωπος αν προσευχήθηκε. Γιατί και ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, αν ο Άγιος Γρηγόριος ο Συναήτης έβγαιναν στο δωμάτιό τους μετά την μερά προσευχή χαρούμενοι. Γιατί έβγαιναν χαρούμενοι και το πρόσωπό τους έλαβε από την χάρη. Έτσι, όταν όμως δεν προσευχείς, βγαίνεις έξω κουτουβλιασμένος, κατσούφιασμένος, κατάλαβες ότι δεν έκανες προσευχή. Και το έργο της μοναχής αυτό είναι αδιαλείπτως προσεύχης. Οι Άγιοι Πατέρες δεν είχαν χώρο κενό που να μην προσεύχονται. Παλιά όταν διαβάσε τη λειτουργία, με ρώτησε ο Γέροντας, πώς σου φαίνεται τώρα που άφησες τη λειτουργία. Γέροντα λέει, αναπαύθηκα και στο κοπεσνάκι. Από το δωμάτιό μου βρήκα τη λειτουργία. Ό,τι προσευχή, ό,τι γλυκύτητα αισθάνεσαι να πούμε στο δωμάτιό σου, την ίδια θα βρεις και στην εκκλησία, στη λειτουργία και στην ακολουθία. Εάν το δωμάτιό σου δεν το ευτρέπησες, εννοώ το ναό του σώματός σου να πούμε, δεν το ευτρέψεις καλά, μην νομίζεις ότι στη λειτουργία θα πάρεις περισσότερη χάρη. Όχι. Η λειτουργία και το δωμάτιο ένα είναι, διότι και εκεί προσευχή είναι και εδώ προσευχή. Εάν έχεις κατάσταση, θα σταθείς περισσότερες λειτουργίες της διδάσκης με τον Θεό, με τον Θεό. Στις πολλές φορές προσευχήθηκα, έβλεπα έτσι, κοντά μου δηλαδή το πρόσωπο του Θεού. Εξαρτέται ο οργανισμός μου και έσκυβα κάτω να δει τα χνότα μου χτυπήσουν στο πρόσωπο του Χριστού. Και χάρη έναν τρόπο που παρουσιάζει είναι και τον τρόπο. Και εμείς και καθότι και λάλη ο Θεός με τον Μωυσή ως πρόσωπο με πρόσωπο, ως και αυτού φίλων. Μιλάει ο Θεός με τον αυτού. Ό,τι λέει η Θεία Γραφή θα βλέπεις και εσύ στον εαυτό σου. Ήτανε πρόσωπο, όχι παιδί. Η χάρις έρχεται κατά αυτόν τον τρόπο. Όχι ότι βλέπεις πρόσωπο, αλλά έτσι σαν δεν βλέπεις πια ούτε πρόσωπο. Τι να, εδώ βλέπεις τίποτα, δεν βλέπεις τίποτα. Αλλά η χάρις έρχεται κατά αυτόν τον τρόπο να πω. Και έτσι και κάτι και εγώ. Ο γεροντάς μας πολλές φορές μας έλεγε ότι σήμερα γίνεται συνέντευξης με της Αγίας Τριάδος. Τι έλεγε, δεν καταλαβαίνω. Εμείς κατά το μέτρο μας καταλαβαίναμε. Αυτός όμως δεν ήξερε τι έλεγε. Αλλά εμείς κατά το μέτρο μας καταλαβαίναμε. Έτσι, η Θεία Γραφή είναι ο διαδός μεγάλος. Αλλά εσύ κατά το μέτρο σου τα αποφύγεις ή τα καταλάβεις. Ή και αν λέει ένας ομιλητής, να πούμε, σαν εγώ τώρα που μιλά σε εσάς. Εάν έχω εγώ να πούμε, τώρα μιλάω σε 50 βαθμούς χάριτος. Εσύ αν έχεις 60 θα καταλάβεις. Όχι επειδή έχω εγώ 50, εσύ θα καταλάβεις 50. Όχι. Αν έχεις βαθμούς χάριτος, 80 θα καταλάβεις.
Οι Άγιοι Πατέρες μιλούσαν, αλλά ο καθένας κατά το μέτρο του καταλάβαινε αυτά τα οποία έλεγε ή ο γέροντας ή η Θεία Γραφή. Όταν εμόχοντο ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς με αυτόν τον κίνδυνο που ήταν το Βαρολάμ, ο Βαρολάμ και αυτός φιλόσοφος καλακτινοτήγιος, τον έστρωσε τον Άγιο μέσα σε μια γωνία και ο Άγιος αποκρίθηκε. Τα πνευματικά μέχρι ενός σημείου λέγονται, εκφράζονται και γράφονται, παραθέτουν, αισθάνονται, αισθήσει αισθάνονται το φως αυτό κατά το μέτρο του καθενός, να πούμε, όπως εγώ να πω, διευκόμουν και γεωγραφάς, είδα πολλές φορές το φως μέσα μου, να πούμε, αλλά πώς να το πω, σαν ένας όπως, σαν ένα, πώς να το πω, πρέπει να είσαι φιλοσοφική τρόπο την γλώσσα να μιλήσεις, να το πω. Γιατί το αισθάνεσαι, αλλά πώς το βλέπεις, ξέρετε, ένα, όταν το βλέπεις αυτό, το αλλιώνεσαι, γίνεσαι πλέον. Άλλος εξάλλου. Έχει χρώμα. Ούτε χρώμα, ούτε σχήμα, ούτε όγκο, τίποτα δεν είναι. Εδώ. Δεν βλέπεις τίποτα. Δεν βλέπεις τίποτα. Αν έχει χρώμα, σχήμα, διώξε. Τέτοια οι Άγιοι Πατέρες από την δική τους πείρα μας παρέδωσαν ότι μαζί με το αυτό έρχεται και ο πειρασμός, αλλά είναι, μπορεί να σου λέει χρώμα, αλλά άθλος ή χαμηλό χρώμα. Αγιάζεις να το βλέπεις, να πούμε. Η ψυχή του μπορεί να το διώχνει, να πούμε. Ό,τι και να είναι, ενώ το άλλος. Γιατί γέροντα, εγώ όταν ερώτησα, όταν ήρθε ο Άγιος Άγγελος και σε μετάλαβε, πώς εσύ άνοιξε το στόμα σου, δεν έρχεται πρώτα η χάρη. Χαριτώνει τον άνθρωπο, έρχεται να πούμε, ανοίξει το στόμα σου και τον γεννώνει.